γίνεται ρε εκεί? Κόρεψε να ζεμπέκικο να δούμε μαζί την κοιλιά του. Μόνο να κορυδεύει. Όπα! Με την πυρούνα! Πήγε! Δεν θα καλά που έρθει την κάρτα. Θα τα δείξει τον Νικολάκη αυτά. Γι' αυτό δώσε! Όπα! Αυτή την κοιλιά του. Η δικιά σου πώς πουλιέται. Άρα γεροκούρα! Σήκωρε! Βάλω τα πουλάκια εδώ. Καραλαμπίδη, 250 ώρες. Πήγαινε γύρισε τα μπαλόνια τα μακαρόνια. Τα μακαρόνια! Πώς τα λένε. Τα καλαμπόκια. Όπα! Εγώ άφησα το χαρτί θα είναι διάφορα. Άρε μεγάλη. Όχι. Α, ναι, ναι. Για να μάθω μου ότι να πιω. Γεια σου ρε Μίμη. Βάλω τα πουλάκια εδώ. Καραλαμπίδη, 250 ώρες. Σταματάω, κατεβαίνω, λέω στους δουλειμάδες και εδώ στους φέρνω να βάλαμε τους σε ιδία και με τις μηχανές. Δεν βγάζουν κράνη, τίποτα. Παρκάρω τη μηχανή, κατεβαίνω. Περπατάω, έρχεται μπροστά μου, τρόμαξε. Κατεβαίνει ο συνοδηγός, πήγα εδώ με λέει. Μου τι θες, πήγα εδώ με λέει. Μαζί έχει κόσμος τώρα. Με λέει μηχανή δικιά του λόγου. Με λέει πώς θα πούς είδα την οδηγάση. Δεν με είδε, δεν την οδηγούσα. Αρχίζει μια φασαρία. Δεν μπορούσες κάνω. Ναι, σφίγγει το χέρι της αφρός, μια χειρούχα και πάει. Αυτή η μηχανή δικιά σου του λέω με φωνάει, στο κόψει το χέρι μου του λέω. Τρελάθηκε αυτός. Αρχίζει με φασαρία, του λέω βγάλει το κράνος. Με λέει γιατί λέω βγάλει το κράνος, να σε πατήσω μια βουνιά. Το γροφύλακα δεν Ναι, ρε. Θα πας αυτό. Και ακούω ότι χωρίς να ξέρω τώρα με λέει ο οδηγός ξάδερφε έχεις κάτσει. Α, πλάκας έβγαινε. Ναι, αυτή με έκανα πλάκα, αλλά εγώ όμως δεν έκανα πλάκα γιατί λέω κάτι τώρα. Με γράψω 350 ευρώ. Τι κράνος έχεις. Αυτό είναι ολός. Ολόσο μου με τέτοιο. Εδώ μπροστά, όχι. Πήρα το ένα ωραίο πόδο πίσω. Από τη μηχανή του μπροστά. Πήγαινε γύρισε τα μπαλόνια τα μακαρόνια. Τα μακαρόνια! Πώς τα λένε. Τα καλαμπόκια. Τα μακαρόνια! Γύρισε τα πουλάκια. Πάμε τώρα να γυρίσουμε τα μακαρόνια. Πήγα εδώ με λέει. Μου τι θες, πήγα εδώ με λέει. Μαζί έχει κόσμο. Πήγα εδώ με λέει. Πήγα εδώ με λέει. Παίρνει την πίδα Γεωργία να τα γυρίσουμε. Ένα εκεί σου έχω και με τετάκι να σου πείδω. Όχι καλέ τέτοιο. Πυρούνα, τσιμπίδα. Πυρούνα! Με την πυρούνα. Άσε, με αυτή τα γυρίσαμε πια. Γιατί ρε. Άσε, το τι μάλακες τώρα, έλα. Πού να βρω. Έλα, φέρ' το. Θέλεις ένα Πυρούνι ρε. Έλα, να τα γυρίσουμε έτσι τώρα, έλα. ένα μπολάκι θέλεις λάδι. Φέρε λίγο λάδι να απλώσουμε έτσι. Να. Μην τα γυρίζεις τώρα αυτά. Άρα θα καλύτερα. Όπα! Με την πυρούνα!
Αφού δεν φέρνουνε τέτοιο, ρε. Θα σου κατρακυλήσει. Θα μου κατρακυλήσει. Μες στη καμινάδα. Ναι, πάνε πες τη μάνα, φέρει λίγο χαρτές και πάνε τα κρέατα. Έχεις. Δεν ξέρω. Βάλε μας το 11, το 11 γλίγορα. Το 11 όχι. Άρε το 11 βάλε να στο ακούσουμε. Πού είσαι, γα? Βάλε μας το 11, το 11 γλίγορα. Το 11 όχι. Άρε το 11 βάλε να στο ακούσουμε. Το 11. Ούτε 11 μας αφήνει να ακούσουμε. Μόνο το 11. Το 11 αφού το καλύτερο είναι. Άρα δεν αφήνει. Γλίγορα πρέπει να το βάλεις. Τώρα. Το 11 το... Α, το 11! Άλλος. Δεν καταραπάτσω εδώ. Έλα ρε Βαγγέλη, ξέρεις. Όχι, δεν ξέρω. Το 11. Το 11. Όπα! Με την πυρούνα.